Ναι. Γεια σας λοιπόν, είμαστε η Jam GTP X. Φέτος, επειδή είναι και το καινούριο μέλος η Χρυσάνθη μαζί μας, είναι ο Γιώργος, Θανάσης, ο Πέτρος και η Χρυσάνθη. Το παιχνίδι μας φέτος έχει να κάνει λίγο με game theory, άμα ξέρετε Prisoner's Dilemma, ή αλλιώς το αμερικάνικο τηλεπαιχνίδι Split or Steal, που ουσιαστικά πρέπει να ξεγελάσεις τον αντίπαλο, να τον ξεγελάσεις για να βγεις μπροστά ή να τον πείσεις να συνεργαστείτε ουσιαστικά. Για βάλω το βίντεο. Σε έναν κόσμο όπου φιλίες, σχέσεις και υποσχέσεις δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια φούσκα, μόνο ποιος σκεφτεί στρατηγικά μπορεί να επιβιώσει. Είσαι έτοιμος? Ο κάθε παίκτης λοιπόν είναι μια φούσκα και έχεις κάποια. Είναι λίγο σαν πέτρα ψαλίδι χαρτί το τι διαλέγεις. Παίζεις ζευγάρια, παίζουν όλοι με όλους σε κάθε γύρο. Διαλέγεις κρυφά τι θα γίνει και μετά το παιχνίδι σου κάνει ένα evaluation τι έγινε. Οπότε μπορείς να διαλέξεις το ότι θέλετε και οι δύο να κουμπίσετε τις φούσκες σας και να μεγαλώσετε, που είναι το συνεργατικό. Μπορείς όμως να προδώσεις τον αντίπαλό σου, να πεις ότι θέλω να σε σκάσω. Οπότε τότε θα κερδίσεις εσύ πόντους και θα χάσει αυτός. Ή το float που είναι ότι και καλά προβλέπεις ότι ο άλλος θέλει να σε προδώσει. Οπότε είναι λίγο σαν εμπιστοσύνη, προδοσία και προβλέπω ότι θα με προδώσει κάποιος. Και τώρα θα δούμε ένα παιχνίδι με 3 παίκτες. Σε αυτό το σημείο πρέπει να μιλήσεις και να καταλάβεις ο άλλος τι θα βάλει. Οπότε είναι παιχνίδι που παίζεται στον κανονικό κόσμο, δηλαδή. Εδώ υπάρχει ένα ωραίο animation ότι πατάτε και παίρνετε πόντους. Τις οθόνες του παιχνιδιού μας στο βίντεο. Λοιπόν, πάμε με έτσι. Δεν θα με κοροϊδεύσεις. Όχι, μόνο με έτσι, όντως. Να πάμε και δύο μπροστά, τον άλλο. Εγώ το χέρι μου πάνω στο μέτσο. Μόνο με έτσι, δεν έχεις πατάω. Α, τι μπάντσες, φιλαράκι. Δεν σε εμπιστευτώ. Δεν σε Τι να κάνω τώρα, έτσι παίζει το παιχνίδι. Καλά. Οπότε τώρα παίζει το επόμενο ζευγάρι. Όχι ρε Τζο, Κάνουμε τόση ώρα, τι κάνουμε, γιατί. Νίκησα. Οπότε ουσιαστικά είδαμε τους παίκτες να κοροϊδεύουν ένας τον άλλον, να κοροϊδεύονται μεταξύ τους και να χάνουν, να σκάνουν τις φούσκες τους και ένας παίκτης να νικάει. Ήταν multiplayer ουσιαστικά το παιχνίδι. Δεν προλάβαμε να βάλουμε όλες τις οθόνες του παιχνιδιού μας στο βίντεο. Έγινε λίγο στα τελευταία 40 λεπτά το βίντεο χωρίς να ξέρουμε καν video editing. Αλλά αυτό. Ευχαριστούμε πολύ.